την περίοδο πτώσης της καλλιέργειας του καπνού φαίνεται να ακολουθεί μια ιδιαίτερα αισιόδοξη περίοδος, με τον κόσμο της βιομηχανίας να επενδύει στον καπνό ενισχύοντας την σύγχρονη αγροτική παραγωγή. Έρευνες που γίνονται από ελληνικά πανεπιστήμια και Ινστιτούτα της χώρας σε συνδυασμό με την είσοδο και την εξέλιξη της τεχνολογίας σε συγκομιδή και ξύρανση του προϊόντος συμβάλλουν στην εξέλιξη της καπνοπαραγωγής. Δίνεται περισσότερη έμφαση στη βελτίωση της ποιότητας, στη μείωση του κόστους παραγωγής και στην ένταξη της καλλιέργειας σε συστήματα παραγωγής ολοκληρωμένης και βιολογικής διαχείρισης. Τελευταίες εκτιμήσεις κάνουν λόγο για περίπου 5.000 στρέμματα καλλιέργειας βιολογικού καπνού στη χώρα μας, περιλαμβάνοντας καλλιέργειες καπνού σε μεταβατικό στάδιο. Μέχρι στιγμής πραγματοποιείται υπό την αιγίδα πιλωτικών προγραμμάτων που αναδεικνύουν όμως τις προοπτικές της καλλιέργειας. Αξίζει να σημειωθεί πως σύμφωνα με έρευνες που έγιναν σε πειραματική καλλιέργεια βιολογικού καπνού, οι αποδόσεις φτάνουν τα 200 κιλά αναστρέμα για την ποικιλία Μπασμάς Ξάνθης, τα 300 κιλά αναστρέμα για την ποικιλία Κατερίνης και 320 κιλά αναστρέμα για την ποικιλία Μυρωδάτα Αγρινίου, δίνοντας κίνητρο για περαιτέρω έρευνα με στόχο την ανάπτυξη και την εξάπλωση της βιολογικής καπνοκαλλιέργειας που θα είναι πλέον συνυφασμένη με τον όρο βιωσιμότητα.